Και γεια σας παιδιά, σας κάνετε εδώ, είμαστε για άλλο ένα βίντεο. Και σήμερα είναι το πρώτο μου gym vlog, εδώ στο Ultraflex. Για πρώτη φορά παίρνω αυτό με το δαχτυλικό αποτύπωμα χωρίς να μου βγει Παναγία ρε τσα. Ξέρεις πολύ καλά ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να φοράς μπλούζα Python. Το κωδικός KAIDEN10, link in bio. Ευτυχώς εδώ τα πράγματα δεν είναι σαν το TikTok, μπορούμε να είμαστε λίγο πιο ήρεμοι και να σας εξηγήσω πιο αναλυτικά το τι κάνω. Τώρα λοιπόν κάνω το πρώτο μου warm-up set με lat pull downs, να ζεσταθεί λίγο η πλάτη. Έχω κάνει ήδη διατάσεις, αλλά δεν θες να με δεις να κάνω διατάσεις γιατί ούτε ευέλικτος είμαι, ούτε μου αρέσει να κάνω διατάσεις. Τέλος πάντων, το πρώτο set βγήκε πολύ εύκολα. Περίμενα ένα φίλο μου ο οποίος τελικά με έστησε και δεν ήρθε ποτέ. Ας το πούμε λοιπόν όλοι μαζί αυτή τη φορά. Holy cardio. Τώρα λοιπόν μπαίνουμε λίγο στο δεύτερο warm-up set, το οποίο είναι λίγο πιο βαρύ, έχει λίγο περισσότερα κιλά. Έτσι θα πιεστούμε λίγο, ξέρεις, να ενεργοποιηθεί και η πλάτη. Κοιτάξτε, είναι το πρώτο μου gym vlog. Η κάμερα κατέγραφε σε κάθετο format, κάτι που δεν ήθελα. Εντάξει, δεν πειράζει, όσο ζεις μαθαίνεις από ό,τι φαίνεται. Την επόμενη φορά, αν βγει επόμενο gym vlog και αν αυτό το βίντεο φτάσει στα 20 likes, τότε θα βγει κανονικό gym vlog, ξέρεις, οριζόντιο, όχι κάθετο έτσι όπως είναι τώρα, αλλά τουλάχιστον μου δίνει περιθώριο να μπορώ να γράψω πράγματα. Προφανώς δεν θα αφήσω σχόλια στο το lift off. Που λοιπόν κάναμε ζέσταμα, ζεστάθηκε πλάτη και είναι όλα καλά. Μπαίνουμε την πρώτη σωστή άσκηση, το πρώτο working set ας πούμε. Είναι ένα unilateral lat pull down, το οποίο υπάρχει στο Ultraflex και μόνο στο Ultraflex, το οποίο έχει 3 διαφορετικά grips από ό,τι μπορείτε να δείτε. Και όποιο και να πιάσεις θα έχεις απίστευτο stretch. Αυτό που πιάνω εγώ αυτή τη στιγμή με βολεύει περισσότερο, αν και η κάτω λαβή επίσης είναι πολύ βολική. Εντάξει, δεν είμαι ακόμα κάποιος μεγάλος gym influencer, δεν είμαι ακόμα, ξέρεις, οποιοσδήποτε certified coach ή οτιδήποτε. Είμαι απλά ένα άτομο που του αρέσει να προπονείται. Και ελπίζω να σας αρέσουν τα vibes εδώ πέρα. Εγώ απλά θα ανεβάζω τα βιντεάκια επειδή γουστάρω, δεν ανεβάζω επειδή κάνω bodybuilding. Απλά μου αρέσει να αθλούμε, κάνω έτσι και δυσκολύμβηση και μέσω αυτής της προπόνησης κάνω και ενδυνάμωση αυτή. Έτσι λοιπόν, κάνω strap και το δεύτερο χέρι και συνεχίζω. Μπορείς να δεις, φαντάσου, μέχρι και σε αυτό το πλάνο, φίλε, το stretch, κοίτα το, μέχρι και από την oversized μπλούζα φαίνεται το stretch που κάνω. Και γυρνάς και λίγο και τον κορμό απλά για να πιάσει περισσότερο όλο το lat και είναι απίστευτα καλό. Anyway, δεν μου αρέσει να κάνω πλήρη στην αυτό μου. Αυτό είναι νομίζω ένα από τα 3 set. Αυτό το βίντεο δείχνω τα 2 γιατί το πρώτο είχα βάλει ξέρω 40 κιλά και απλά δεν ήθελα να τα δείξω. Παρακαλώ πολύ να μην παρεξηγηθώ. Anyway, τώρα νομίζω βλέπετε το top set από τα unilateral lat pull downs μου. Όπου εδώ πέρα έχω βάλει 40 κιλά, 45 σε κάθε χέρι. Πρέπει να είναι 40 γιατί δεν βλέπω την μικρή πλάκα στην πλάγια. Εν τω μεταξύ, σε αυτό το recording το κινητό μου πέφτει σιγά σιγά να το παρατηρήσεις, πέφτει λίγο προς τα πλάγια. Εδώ πέρα από ό,τι βλέπεις κιόλας ζορίζομαι. Κάνω και... όχι, εντάξει, δεν κάνω ego lift. Έχω καλό form σε αυτό εδώ πιστεύω. Έτσι μου φαίνεται τουλάχιστον. Από πίσω το μεταξύ παίζει και το... αυτό από το enemy, πώς λέγεται. Από το enemy είναι αυτό. Όχι, δεν είναι από το... πώς λέγεται γαμό, από το The Boys ρε, το Bones. Πω. Anyway, αλλάζω χέρι, κάνω strap. Φίλε, τα straps είναι ό,τι καλύτερο ξέρω. Κάποιοι μπορεί να το θεωρείτε φλόρικο, αλλά τα straps βοηθάνε τόσο πολύ στο να νιώθει πίσω από την πλάτη. Έχω την αίσθηση πως εντωμεταξύ, επειδή έχω βάλει επί 3 το clip, κολλάει λίγο. Αλλά δεν πειράζει, όλα καλά θα πάνε. Τώρα λοιπόν το αλλάζουμε σε chest supported rows. Φίλε, λατρεύω τα chest supported rows, ειδικά στο Ultraflex. Θα με ρωτήσεις γιατί στο Ultraflex. Γιατί στο Ultraflex έχει 3 με 4 διαφορετικά chest supported rows. Το καθένα έχει διαφορετικό προφίλ αντίστασης στο πόσο πιέζεις στο στέρνο σου, στο στήθος σου. Τώρα λοιπόν έχω βάλει, από ό,τι βλέπω, αυτό είναι 2 plates και ένα πεντάρι ή ένα δεκάρι. Αυτό τώρα είναι ή 40 και 40, είναι ή 100 κιλά ή είναι 90. Anyway, όπως και να έχει, μου βγαίνει με ευκολία εντωμεταξύ. Το κακό είναι ότι επειδή βάζω και πολύ έκρηξη κάποιες φορές στο chest supported row, ευχαριστώ, φεύγει και λίγο το στέρνο μου πάνω από το support. Χαχά, πολύ έξυπνο, κατάλαβες. Τώρα λοιπόν είναι το top set νομίζω όλης της προπόνησης. Πρέπει αυτό να ήταν το πιο δύσκολο set, το chest supported row. Είχα βάλει 3 plates σε κάθε χέρι που είναι 60 και 60, 120 κιλά. Εντάξει, σε μασίνη τώρα δεν μετράει το πόσα κιλά έχεις βάλει, είναι θέμα αντίστασης. Αλλά φίλε, φαντάσου έκανα και λίγο ego lift, εντάξει, ξεκολούσα, έβαζα και λίγο κόντρα. Αλλά το αίσθημα που είχα από την ένταση ήταν τρομερό, ήταν πάρα πολύ καλό. Εντάξει, εδώ πέρα τώρα θα δεις ότι θα φύγω πολύ πίσω. Να, βλέπεις, είχα πολύ κενά ανάμεσα στο στήθος μου και το support. Anyway, τα lat pull downs ήταν για τα lats και άντι και λίγο upper ας πούμε, και λίγο lower και λίγο απ' όλα. Ενώ τα chest supported rows είναι ξεκάθαρα για όλη την πλάτη, εκτός από lats.
Τώρα όμως θα πάμε στα low rows. Πραγματικά είναι σίγουρα top 3 ασκήσεις για πλάτη που έχω τα low rows. Ειδικά με κλειστές λαβές. Και τονίζω με το κλειστές λαβές γιατί με βολεύει απίστευτα πολύ εμένα. Και μόνο εμένα. Δεν ξέρω, άμα σας βολεύει και σαν είναι κλειστή λαβή, γράψτε κάτω στα σχόλια. Εδώ πέρα προσπαθώ επί περίπου 30 δευτερόλεπτα να δεθώ, αλλά δεν μπορώ. Σε αυτά τα κιλά, εντάξει, θα δυσκολευτώ σίγουρα. Έχω βάλει 80 κιλά εδώ πέρα, από ό,τι βλέπετε δυσκολεύομαι και να τα πιάσω. Και κάνω και λίγο την πλάτη μου πίσω. Θεωρείται slight eagle lift, εδώ πέρα κοιτάω την κάμερα απλά για να σιγουρευτώ ότι όλα καλά, έτσι να φανώ λίγο σίγμα, κατάλαβες, έτσι λίγο τα δικά μου. Πρέπει να μπορώ να εκτελέσω γύρω στις 8 επαναλήψεις, αν δεν κάνω λάθος. Αν και οι τελευταίες 2 με 3 μου βγήκανε σίγουρα μισές. Το έχω σημειώσει στο σημειωματάριό μου, chat. Μην ξεχνάτε όσοι πάτε gym μάγκες να κάνετε progressive overload γιατί πραγματικά κάνει θαύματα. Εδώ πέρα έχω αλλάξει λαβή. Πάλι είναι τύπου κλειστής, αλλά είναι η OG κλειστή λαβή. Νομίζω Arnold λέγεται αυτή. Νομίζω είναι η Arnold λέγεται. Πώς λέγεται γάμο αυτή λαβή, δεν θυμάμαι καν πώς λέγεται. Anyway, έχω βάλει την κλειστή λαβή. Κλειστή, yes. Κλειστή τετράγωνο δηλαδή. Δένομαι πάλι, μου παίρνει 1 εκατομμύριο χρόνια γιατί έχω κάποιο πρόβλημα προφανώς. Κάνουμε ένα σωστό foot positioning και τραβάμε. Εδώ πέρα είχα βάλει 72,5-75. Κάτσε. Άμα βρω το σημειωματάριο θα σας πω, αλλά είναι κάπου εκεί πέρα. Είναι 72,5-75 κιλά. Γιατί στα 80 στο προηγούμενο set μου βγήκε λίγο ξύδι και λέω άσο, καλύτερα να μην πάθουμε τίποτα. Εδώ πέρα διχέζομαι, δεν βλέπεις. Οπότε έχεις καταλάβει μέχρι τώρα, μάλλον αυτά τα gym vlogs ήταν κυρίως να σχολιάζω εγώ τον εαυτό μου και το φόρ μου, ενώ παράλληλα σχολιάζω πράγματα σχετικά με μένα. Ξέρεις, είναι γενικά ένα μικρό jab session δικό μου σε σχέση με το γυμναστήριο και ταυτόχρονα με το φόρ μου και ταυτόχρονα γενικά μάλλον με το πώς έχει πάει η μέρα μου. Π.χ. εδώ πέρα κάνω αυτό το μηχάνημα το οποίο είναι high row, αλλά πραγματικά, ενώ σίγουρα θα δω και σχόλια στο TikTok που θα με βρουν αυτό, δεν είμαι σίγουρος πώς εκτελείται σωστά η άσκηση. Μου φαίνεται έτσι, δηλαδή για να πιάνει προφανώς upper back πρέπει να κάνεις και λίγο προς τα πίσω. Για να είναι και high row, θα ρευτώ, high row. Γενικά αυτά τα μηχανήματα είναι τόσο smooth που νιώθεις λες και σου γίνει φυσικά η κίνηση, ρε. Δεν ξέρω πώς θα σας το εξηγήσω. Δηλαδή, όσοι έχουν πάει στο Ultraflex συμφωνούν μαζί μου, δηλαδή το έχουμε συζητήσει και με πολλά παιδιά από εκεί, ότι είναι τόσο smooth όλη η κίνηση και στα μηχανήματα και στις τροχαλίες και παντού. Τώρα το αλλάζω λοιπόν σε bicep curls, σε ένα μηχάνημα που έχει το Ultraflex που μου αρέσει πάρα πολύ να το λέω κούνια. Γιατί όταν αποφασίσω να βγάλω τα straps μου, τις κατά γιατί βγάζω τα straps ρε, αφού με χαζώσει εδώ πέρα. Εδώ πέρα το κάνουμε χωρίς straps γιατί έχει αυτή τη λαβή και δεν υπάρχει λόγο να έχει straps, πιστεύω. Γι' αυτό λοιπόν το λέμε κούνια, επειδή όπως κάνεις την επανάληψη κουνιέσαι και εσύ. Και εδώ πέρα πρέπει να έχω βάλει γύρω στα 70 κιλά, 69 κιλά, είναι κάτι τέτοιο τύπο επειδή πάνε με λίμπρες εκεί πέρα. Εν τω μεταξύ έχω βγάλει κι άλλο ένα POV ακριβώς ίδιες άσκησεις από τον μπροστά, αλλά είναι τόσο άσχημο που δεν θα το βάλω στο βίντεο. Τώρα το λέω όσο κάνω και το μοντάζ ταυτόχρονα. Εδώ πέρα χαλάω λίγο το φόρ μου και κάνω λίγο πιο γρήγορα. Αλλά it's ok, οι έρευνες έχουν δείξει ότι και το λίγο eagle lift δεν κάνει κακό. Σε αυτό το gym session δεν ξέρω πώς μου βγήκε, αλλά κάθε φορά που έκανα record, ή τις περισσότερες φορές, μου βγαίνει απλά να χτυπήσω το κινητό με τα straps. Εδώ πέρα μισάρω 2 φορές και την τρίτη φορά το πετυχαίνω. Και εδώ πέρα είναι το άλλο πλάνο που σας είπα ότι δεν θα βάλω στο βίντεο, αλλά πετάω το strap από τη μία πλευρά του γυμναστηρίου στην άλλη. Και τώρα φτάνουμε στο τελευταίο κομμάτι αυτού του gym vlog. Τα free weights, όπου δεν έχω βγάλει όλο το κομμάτι γιατί ντρεπόμουν, γιατί είχε πολύ κόσμο και γενικά είμαι αρκετά ντροπαλός στο γυμναστήριο και επειδή είμαι ντροπαλός δεν κάνω συνέχεια record. Οπότε ό,τι δείτε είναι απλά προσπάθεια από μένα να κάνω record, εμένα να κάνω βάρη. Είναι λίγο awkward αλλά I don't know, είμαι απλά εδώ για τα vibes. Anyway, τώρα κάνω γενικά hammer curls σε αυτό το νομίζω το δίλεπτο βιντεάκι που το έχω βάλει επί 2 γιατί θα βαρεθείτε να με βλέπετε και θα περιμένετε. Κάνω hammers, αλλά κάνω hammers μέχρι αποτυχία σε drop set, δηλαδή από τα 20 που ξεκίνησα το ρίχνω στο 15, από τα 15 το ρίχνω στο 10, από τα 10 τα ρίχνω στα 5 και μετά απλά πεθαίνω. Μετά ήρθε ένα παιδί slash trainer που είναι εκεί που το συμπαθώ απίστευτα πολύ και κάναμε μαζί άλλο ένα drop set αλλά με στα δόμπαρα. Αλλά αυτό δυστυχώς δεν το είχα σε βίντεο γιατί δεν το είχα σε βίντεο. Γιατί απλά δεν το βγάλα βίντεο.